Προφανώς δεν χρειάζεται συστάσεις για να σας πω τι μοτοσικλέτα οδηγήσαμε σήμερα εδώ στη Βαρκελόνη. Είναι Kawasaki και είναι Z900 με προδιαγραφές Euro 5 για τον κινητήρα. Κάποτε έβρισκες τετρακύλινδρες μοτοσικλέτες από τα 250 κυβικά και σε τιμές για όλα τα πορτοφόλια. Όμως τα τελευταία χρόνια τα πράγματα έχουν αλλάξει πολύ. Όσο περισσότερους κυλίνδρους έχει ένας κινητήρας, τόσο πιο ακριβώς είναι στην κατασκευή του και την ίδια στιγμή καταναλώνει περισσότερη βενζίνη στις χαμηλές τροφές και εκπέμπει και περισσότερα καυσαέρια. Οπότε είναι πιο δύσκολο και πιο ακριβό να τον προσαρμόσει στις προδιαγραφές Euro 5. Το κόστος και οι εκπομπές ρήπων είναι οι βασικές αιτίες που οι τετρακύλινδροι κινητήρες σπανίζουν στις μικρομεσαίες κατηγορίες κυβισμού. Και οι περισσότεροι κατασκευαστές έχουν στραφεί πλέον στα δικύλινδρα σειρά, που είναι φτηνότερα να τα κατασκευάσεις και είναι πιο εύκολο να τα προσαρμόσεις στις αυστηρότερες προδιαγραφές. Γι' αυτό και το Z900 είναι μια ξεχωριστή μοτοσικλέτα. Όχι μόνο για την γκάμα της Kawasaki, αλλά γενικότερα στην κατηγορία των μεσαίων μοτοσικλετών δρόμου. Αν το καλοσκεφτείς, μιλάμε για ένα τετρακύλινδρο χιλιάρι με τιμή δικύλινδρου σκούτερ. Και αυτό θα πρέπει να το έχουμε διαρκώς στο μυαλό μας όταν κρίνουμε αυτή τη μοτοσικλέτα. Τι μας προσφέρει λοιπόν η Kawasaki το 2020 με τη νέα Z900? Ο κινητήρας έγινε Euro 5 φυσικά, χωρίς να χάσει όμως ούτε ένα λογάκι, συνεχίζοντας να βγάζει 125 ύπους σε 9.500 στροφές. Όχι μόνο αυτό, αλλά χάρη στο νέο ψεκασμό έχουμε πλέον 3 επιλογές στον τρόπο απόδοσης. Sport, Road, Rain, επιλέγοντας το αντίστοιχο Ride Mode. Συνολικά τα Ride Modes είναι 4, αφού υπάρχει και το User, όπου επιλέγεις εσύ ξεχωριστά την απόδοση του κινητήρα και την ρύθμιση της ευαισθησίας του Traction Control. Στο Sport και το Road αλλάζει μόνο η απόκριση στο άνοιγμα του γκαζιού. Αντίθετα στο Rain περιορίζεται και η υποδύναμη, αλλά σε όλο το φάσμα των στροφών και όχι μόνο ψηλά. Σημαντική λεπτομέρεια που πρέπει να αναφέρουμε είναι το γεγονός ότι ακόμα και στη Sport ρύθμιση εξαφάνισαν αυτό το απότομο τίναγμα στο πρώτο άνοιγμα του γκαζιού που είχε το προηγούμενο μοντέλο και μεταξύ μας ήταν αρκετά εκνευριστικό και ενοχλητικό όταν ήθελες να κάνεις μια ήρεμη βόλτα. Άλλη μια σημαντική προσθήκη για το 2020 είναι το Traction Control, που ρυθμίζεται σε 3 επίπεδα ευαισθησίας και φυσικά μπορεί να απενεργοποιηθεί όπως είπαμε. Το καλό είναι πως η αναπενεργοποίηση του Traction Control είναι μόνιμη αν την αποθηκεύσεις στο Ride Mode User. Οπότε δεν χρειάζεται κάθε φορά που σβήνεις τη μοτοσικλέτα να ξαναμπείς στο μενού και να ξαναπεράσεις τις προσωπικές σου ρυθμίσεις και όλο αυτό το μπελαλίδικο που σε βάζουν να κάνεις κάποιοι κατασκευαστές, υποτίθεται για λόγους ασφαλείας. Χάρη στους νέους διακόπτες και την έγχρωμη οθόνη TFT των 4,3 ιντσών, οι ρυθμίσεις των ηλεκτρονικών γίνονται εύκολα και γρήγορα, χωρίς να χρειάζεται να μπει σε δεδαλώδη μενού και υπομενού και. Παρ' όλα αυτά όμως, οι ενδείξεις του μερικού χιλιομετρική και οι λοιπές δευτερεύουσες ενδείξεις αλλάζουν και μηδενίζονται από τα 2 κλασικά κουμπάκια στο κάτω μέρος των οργάνων. Οι τελικές εντυπώσεις από την οδηγική εμπειρία του νέου Z900 στους παγωμένους και βρεγμένους δρόμους στα περίχωρα της Βαρκελόνης μπορούμε να πούμε ότι είναι μόνο θετικές. Και ο λόγος γι' αυτό είναι επειδή η Kawasaki κράτησε τα καλά στοιχεία του προηγούμενου μοντέλου, δηλαδή το τετρακύλινδρο κινητήρα που δεν το βρίσκεις πια εύκολα, τις επιδόσεις του και την προσιτή τιμή. Και πάνω απ' όλα πρόσθεσε τις απαραίτητες νέες τεχνολογίες στους τομείς της ασφάλειας και της ψυχαγωγίας, όπως η σύνδεση Bluetooth, να βλέπεις κλήσεις στο κινητό κτλ. Το νέο μοντέλο είναι πολύ πιο εύκολο στην οδήγηση για τους λιγότερο έμπειρους αναβάτες και μπορούμε να πούμε πως αποτελεί ιδανική επιλογή για όποιον ήθελε πάντα μια μεγάλη τετρακύλινδρη μοτοσικλέτα, αλλά νόμιζε ότι θα τον δυσκολέψει ο όγκος και η δύναμή της. Μεγάλη βελτίωση θεωρούμε και τη νέα ρύθμιση του ψεκασμού, που σε αφήνει να απολαύσεις επιτέλους μια χαλαρή βόλτα και σε διευκολύνει να κάνεις μέσα στην πυκνή κίνηση της πόλης σε λιγμούς. Την ίδια στιγμή όμως, με το πάτημα ενός κουμπιού απενεργοποιείς το Traction Control και το Z900 σε αφήνει ελεύθερο να παίξεις με τα 125 άλογά του. Αν θέλουμε να βγάλουμε ένα τελικό συμπέρασμα, θα λέγαμε πως η σπορ και επιθετική εμφάνιση συμβαδίζει με το χαρακτήρα του όταν έχεις απενεργοποιημένα τα ηλεκτρονικά. Αλλά με τα ηλεκτρονικά στο on μπορεί να παίξει απροβλημάτιστα το ρόλο μιας καθημερινής χρήσης γυμνής μοτοσικλέτας. Ένας διτός χαρακτήρας, πραγματικά. Η νέα Z900 είναι η πιο σύγχρονη και πλούσια εξοπλισμένη τετρακύλινδρη μοτοσικλέτα της αγοράς, που η τιμή της δεν απευθύνεται μόνο σε έχοντες και κατέχοντες. Όμως, ακόμα πιο σημαντικό θεωρούμε το γεγονός πως
Είναι προσιτή οδηγικά σε όλο τον κόσμο και δεν είναι ένα βαρύ και δυσκίνητο μαστόδοντο που κατάφερε απλώς να επιβιώσει έως τις μέρες μας. Είναι πραγματικά μια σύγχρονη τετρακίνητρη μοτοσυκλέτα που μπορεί να σταθεί αξιόμαχα σε όλους τους τομείς απέναντι στους δικύλινδρους και τρικύλινδρους ανταγωνιστές της. Η Kawasaki μας υπόσχεται πολλά με αυτή τη νέα έκδοση της Z900 και όπως θα διαβάσετε αναλυτικά στο τεύχος 602 του περιοδικού Moto που ήδη κυκλοφορεί στα περίπτερα, έχει καταφέρει πολλά. Το μόνο που μένει είναι να τη δοκιμάσουμε και στις ιδιαιτερότητες των ελληνικών συνθήκων με ένα πλήρες πολύμερο τεστ όπου θα μπούμε πιο βαθιά στις λεπτομέρειες του χαρακτήρα της.